Υποψιάζεστε ότι σας προδίδει ο σύντροφός σας ή ότι κάποιος μιλάει άσχημα για εσάς πίσω από την πλάτη σας. Με το δικό μας GPS tracker με ενσωματωμένο μικρόφωνο μπορείτε να παρακολουθείτε οποιοδήποτε άτομο σε όλη την Ευρώπη σε πραγματικό χρόνο απευθείας από το κινητό σας τηλέφωνο και χάρη στο ενσωματωμένο μικρόφωνο να ακούτε και να καταγράφετε ύποπτες συνομιλίες. Το GPS τοποθετείται εύκολα χάρη στον ενσωματωμένο μαγνήτη και μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί για την παρακολούθηση αυτοκινήτων και μοτοσικλετών, ποδηλάτων και εταιρικών οχημάτων, καθώς και σκαφών σε απόσταση έως και 15 χιλιόμετρων από την ακτή. Χάρη στην προηγμένη τεχνολογία, μπορεί να συνδεθεί με το κινητό τηλέφωνο και να παρακολουθεί χωρίς ακριβές συνδρομές, χρησιμοποιώντας μόνο τις λειτουργίες της εφαρμογής, η οποία μπορεί να κατέβει δωρεάν σε όλα τα κινητά τηλέφωνα. Περισσότεροι από 3.000 άνθρωποι το έχουν αγοράσει και για να το γιορτάσουμε δίνουμε έκπτωση 60% σε όσους το αγοράσουν σήμερα. Κάντε κλικ τώρα για να μάθετε περισσότερα και μην το χάσετε.